πάμε γρήγορα. Στο πρώτο μας θέμα, γιατί περνάει και ο χρόνος σε αυτήν εδώ την εκπομπή, πάντα χωρίς να μπορούμε να τον ελέγξουμε. Και έχουμε πάρα πολύ καλή και γλυκιά παρέα σήμερα. Μια πολύ αγαπημένη φίλη της εκπομπής είναι και πάλι εδώ. Είμαι εδώ, αλλά λείπει εγώ πραγματικά. Θέλω διεύθυνση να πάω να της ετοιμάσω ματζούλια να την κάνω καλά, έτσι. Έγινε. Εύα Παρακεντάκη μαζί μας. Είχαμε αφήσει. Καλώς ήρθες καταρχάς. Καλώς σας βρήκα άλλη μια φορά. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί έχεις να μας πεις πολλά και διάφορα όμορφα. Ένα από αυτά, και θα ήθελα να ξεκινήσουμε με αυτό γιατί ουσιαστικά είναι η συνέχεια της προηγούμενης συνάντησής μας. Έτσι. Είναι οι συναντήσεις. Μπράβο. Λοιπόν, τι έγινε με αυτό το project, το οποίο ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολύ πρωτότυπο για την Κρήτη, γιατί θα γνωρίζαμε και κουζίνες άλλων περιοχών της Ελλάδας. Βεβαίως. Στο Dish Bar στο Ηράκλειο μαγειρέψαμε Πελοπόννησο, είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Θελήσαμε να υλοποιήσουμε την ιδέα σας, να φτιάξουμε κουτάκια για εκείνο το παιδί, το οποίο μαζεύαμε χρήματα γιατί είχε και καλό σκοπό, όπου εκείνη την ημέρα που γινόταν το event έγινε κάτι καταπληκτικό, που από τη μία μας στεναχώρησε, από την άλλη μας χαροποίησε. Μας πήραν από τον Πολιτιστικό Σύλλογο του Χουδετσίου και μας είπανε σας παρακαλούμε, μην μαζέψετε χρήματα για μας, έχουμε υπερβεί το ποσό που χρειαζόμαστε και βρέστε να τα δώσετε σε έναν άλλο καλό σκοπό. Συγγνώμη, με μία συνάντηση. Όχι με μία συνάντηση. Εμείς το κοινοποίησαμε. Το κοινοποίησαν και άλλοι άνθρωποι. Έγινε ένας χαμός στο Facebook. Δηλαδή, υπερβήκατε το ποσό πριν καν γίνει. Όλα τα παιδιά που ασχολήθηκαν με αυτό το project γενικά του να μαζέψουν χρήματα για το παιδί, γίνανε συναυλίες. Άνθρωποι απλοί πηγαίνουν στις τράπεζες και καταθέταν χρήματα. Οπότε εκείνη την ημέρα που εμείς τα ξεκινάγαμε να κάνουμε τη δική μας προσπάθεια, μας λένε. Έχουμε τελειώσει. Δεν μπορούμε να δεχτούμε άλλα χρήματα. Οπότε δηλαδή δεν ισχύει για κανένα από τις επόμενες συναντήσεις. Δεν ισχύει για το Μανολάκι από το Χουδέτσι, αλλά βρήκαμε τα παιδικά χωριά SOS. Ωραία. Γιατί είχαμε σκοπό, αυτό ήταν ο λόγος. Βρήκατε το επόμενο κίνητρο. Ναι, το επόμενο κίνητρο λοιπόν είναι τα παιδικά χωριά SOS, όπου θα υπάρχουν τα κουτιά σε όλα τα καταστήματα, σε όλα τα εστιατόρια και στο Παλάς που θα γίνει στις 4 του Ωραία, μπορείς να μας πεις τις επόμενες συναντήσεις. Ναι, λοιπόν, να ξέρει ο κόσμος ότι και θα περάσει καλά, αλλά και τα χρήματα θα διαθετούν για καλό σκοπό. Ένα μέρος αυτών, ναι, για καλό σκοπό για τα παιδικά χωριά SOS στο Ηράκλειο. Στην Αυλή είναι η επόμενη συνάντηση 12 Φλεβάρι που θα έχουμε τον Θοδωρή τον Παπα-Νικολάου και θα μαγειρέψουμε Θεσσαλία. Πολύ ωραία. 4 Μάρτη θα έχουμε τον Παναγιώτη το Γιακαλή, θα μαγειρέψουμε Αιγαίο. 18 Μάρτη θα τον έχουμε στο Παλάς. 18 Μάρτη πάλι στην Αυλή θα έχουμε τον Δημήτρη τον Παμπόρη και θα μαγειρέψουμε Θεσσαλονίκη. Και στις 31 Μάρτη θα έχουμε το Μεζέν και τον Γρηγόρη το Χέλμη, που τον έχετε γνωρίσει κιόλας, και θα μαγειρέψουμε Βόλο. Πού βρίσκεται? Θα το κάνουμε στον Άγιο Νικόλα. Άγιο Νικόλα. Ναι. Θα είναι πάρα πολύ ωραία. Περιμένουμε τον κόσμο να έρθει να στηρίξει όπως την πρώτη προσπάθεια και είμαι σίγουρη ότι θα πάει πάρα πολύ καλά αυτό το project. Αλλά και σήμερα δεν έχεις έρθει μόνη σου. Όχι, σας φέρνω παρέα τώρα τελευταία. Γιατί έχεις να μας πεις και φρέσκα πράγματα. Ναι, δηλαδή πράγματα που έγιναν πρόσφατα, δηλαδή μέχρι 1 Φεβρουαρίου, 29 με 1 Φεβρουαρίου, έτσι. Στην Αθήνα. Ναι, ήμασταν στην Εξποτρόφ με τον Νίκο τον Πραγουδάκη. Γεια σου Νίκο, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Να είσαι καλά. Και άλλες 3 blogger, την Εύα τη Μονοχάρη, την Μαριλίτα τη Χατζηβασιλείου και την Κωνσταντίνα την Παπαγεωργίου, οι οποίες ναι μεν δεν ήταν κριτικές, αλλά μαγειρεύανε μαζί μας κριτικά πιάτα, αλλά με προϊόντα από όλη την Ελλάδα. Γιατί αυτό είναι η Εξποτρόφ. Η Εξποτρόφ μαζεύει, ενώνει τους μικρούς παραγωγούς και τους κάνει να εξωτερικεύσουν αυτό το οποίο έχουν και παράγουν. Παίρναμε λοιπόν προϊόντα από μικρούς παραγωγούς και δημιουργήσαμε μικρά κριτικά αριστουργήματα. Με τη βοήθεια του Νίκολα του Πραγουδάκη που είναι σεφ. Και μας έχει έρθει από το Ντουμπάι, τόσο μακριά. Να ξεκινήσουμε από αυτό, Νίκο. Ναι. Γιατί νομίζω ότι υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος, επειδή και οι συνθήκες είναι περίεργες στην Ελλάδα, τον απασχολεί ο προορισμός και δυστυχώς όχι για διακοπές. Όχι. Οπότε, δυστυχώς. Τι ακριβώς θα συναντήσει ή περίπου, γιατί ο καθένας πάει για διαφορετικό λόγο εκεί πέρα. Ακριβώς. Για διαφορετικό επάγγελμα. Ακριβώς. Στην περίπτωσή σου, τι μπορεί κάποιος να περιμένει από το Ντουμπάι σαν επαγγελματική αποκατάσταση? Καταρχήν, ανοίγουν τεράστιες πόρτες. Έτσι, θα γνωρίσεις πολύ καλούς σεφ, πολύ καλές εταιρείες, νέες ιδέες, μοντέρνες κουζίνες, καινούριο κόσμο που δεν έχουμε καν ονειρευτεί. Έτσι. Θες να πεις ότι είναι ένα μέρος που θεωρείται αραβικό και ο κόσμος καταλαβαίνεις ποια είναι η άποψή του όσον αφορά τον αραβικό κόσμο. Μόνο... Είναι τόσο ανοιχτό σε νέες ιδέες, σε νέες κουζίνες, γεύσεις. Γι' αυτό και είναι πρωτοπόροι σε ό,τι κάνουν.
δεν είναι μόνο το αραβικό κομμάτι. Έχει κουζίνες από όλο τον κόσμο, εθνικότητες από όλο τον κόσμο. Δηλαδή εσύ εκεί είσαι ως Έλληνα σεφ. Ακριβώς. Μαγειρεύεις ελληνική κουζίνα. Ελληνική κουζίνα και στοιχεία κρητικής κουζίνας να δείξουμε στον κόσμο, να δείξουμε έξω από την Ελλάδα τι υπάρχει, να προβάλλουμε την Ελλάδα σε μια ξένη χώρα. Τα υλικά μας, από πού προέρχομαι, τι γίνεται, πώς μαγειρεύουμε, πώς παράγουμε τα υλικά μας, πώς τα προμηθευόμαστε. Να δείξουμε τι είναι ελληνική κουζίνα και τι είναι κρητική κουζίνα, που είναι ας πούμε από τις δύο διαδεδομένες κουζίνες στον κόσμο, έτσι. Μεσογειακή κουζίνα και κυρίως η ελληνική χαρίζει καταρχήν μακροζωία. Πόσο εύκολο, θα επιμείνω λίγο σε αυτό, γιατί ξέρω Φυσικά. πολύ κόσμο και φίλους δικούς μου που ενδιαφέρονται να πάνε εκεί για δουλειά. Πόσο εύκολο είναι να μείνει κάποιος εκεί? Να μείνει δεν είναι εύκολο, είναι πολύ δύσκολο. Γιατί πρέπει να εγκληματιστείς και να προσαρμοστείς με το κράτος. Τελείως διαφορετικό. Ακριβώς, είναι καμία σχέση με αυτό που έχουμε ζήσει και ξέρουμε. Πρέπει η εικόνα σου να είναι άρτια ως προς τη χώρα, να έχει σεβασμό. Στην επιχείρησή σου η εικόνα πρέπει να είναι άριστη και στη χώρα και μέσα στην επιχείρηση. Γιατί εκεί έχεις να κάνεις και με το κράτος, έτσι. Δεν μπορείς να είσαι ένας οποιοδήποτε καλός στη δουλειά σου, σε οποιαδήποτε θέση και να έχεις μια άσχημη εικόνα προς τα έξω. Δεν θα παραμείνεις στην εταιρεία. Πρέπει στο προσωπικό που έχεις και στην κάθε ομάδα, οτιδήποτε δουλειά είναι αυτή, στην περίπτωσή μου εγώ σαν σεφ, πρέπει η εικόνα μου μέσα να είναι άριστη, η συμπεριφορά σου να είναι πολύ καλή. Εννοείς και η εικόνα σου και εκτός δουλειάς. Εννοείται, αυτό είναι το κυρίως θέμα, έτσι, γιατί δεν μπορείς να παραμείνεις στη χώρα εύκολα. Είναι πολύ αυστηρά, είναι μια χώρα που σου χαρίζει τα πάντα, σε εισαγωγικά. Αλλά περιμένει και τα πάντα. Τα κερδίζεις. Έτσι, κερδίζεις πράγματα που δεν τα περιμένεις, αλλά με πολύ σκληρή δουλειά. Τρομερές. Εγώ, ας πούμε, αφιερώνω πάρα πολλές ώρες από τη δουλειά μου, για τη δουλειά μου. Τη δουλειά τη μεταφέρεις και στο σπίτι. Δεν υπάρχει δηλαδή σχολάσαμε κτλ. Είναι πολλά στο χώρο, είναι δημόσιες σχέσεις. Πάρα πολλά. Θα συμβούλευες δηλαδή νέα παιδιά που θέλουν να μεταναστεύσουν? Φυσικά, καλό είναι βέβαια να μην συμβουλεύουμε κανέναν να αφήνει αυτή τη χώρα, να στηρίζουμε τη χώρα μας, αλλά στην προκειμένη περίπτωση είναι ένας καλός προορισμός, αλλά δύσκολος. Πρέπει να έχεις κότσια και όρεξη για δουλειά. Πρέπει να έχεις εφόδια. Εννοείται ότι χωρίς όρεξη και εφόδια. Πρέπει να έχεις εφόδια. Δηλαδή δεν μπορεί να έχεις ένα απλό βιογραφικό. Πρέπει να έχεις ένα πολύ δυνατό βιογραφικό για να περάσεις στη χώρα, για να τους κινήσεις το ενδιαφέρον. Και από εκεί και πέρα είναι το θέμα συμπεριφοράς και τι άνθρωπος είσαι, πώς θα παραμείνεις. Ωραία, πριν περάσουμε. Εγώ θέλω να πω κάτι. Επέλεξα τον Νίκο τον Πραγουδάκη να πάρω μαζί μου στην Εξποτρόφ όταν μου έγινε η πρόταση. Γιατί καταρχήν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μας εκπροσωπεί με πολύ καλά στοιχεία στο εξωτερικό, σε μια τόσο αναπτυσσόμενη συνεχώς περιοχή όπως είναι το Ντουμπάι. Εκτός από αυτό όμως ο Νίκος Πραγουδάκης είναι κυνηγός. Είναι ψαράς. Γνωρίζει τα χόρτα. Γνωρίζει μανιτάρια. Που αυτό σημαίνει ότι δεν είναι ένας σεφ ο οποίος απλά κάθεται μες στην κουζίνα και του έρχονται τα προϊόντα. Αν χρειαστεί. Έχει επαφή. Και εμένα αυτό το πράγμα με εγωιτεύει όταν ο άλλος γνωρίζει τόσο καλά τη δουλειά του και μπορεί και ξέρει να διαχειριστεί τα προϊόντα. Ωραία, θα μιλήσουμε λοιπόν για αυτό το θέμα με την Expotrof. Αλλά πρώτα προτείνω να πάμε να δούμε ένα βιντεάκι που έχει ετοιμαστεί για την έκθεση αυτή και επιστρέφουμε να τα συζητήσουμε. Για να δούμε τα παιδιά. Ποιος έχουμε κοντά μας σήμερα? Το όνομά μου είναι Νίκος Πραγουδάκης. Νίκος Πραγουδάκης, ωραία. Αυτή τη στιγμή εργάζομαι, είμαι σεφ στο Ντουμπάι. Στο Ντουμπάι. Άρα που έχετε κατευθείαν από το Ντουμπάι. Αυτά είναι. Κρητική κουζίνα, κυρίως ελληνική κρητική κουζίνα. Εκεί μαγειρεύεις κρητικά προϊόντα. Ελληνικά και κρητικά. Έχουμε ένα μαγαζί το οποίο είναι κοσάλτη σεφ ο Γιάννης ο Μαξιμάνης στο Ηλιά. Και από εκεί ξεκινήσαμε το δεύτερο team. Δεν έχει να κάνει με το μύθος, εκεί είμαι σεφ εγώ. Μια χαρά. Πάρα πολύ ωραία. Προβάλλουμε την ελληνική και κρητική κουζίνα. Από το Ντουμπάι, λοιπόν, στην τρίτη Expotrof ο Νίκος Πραγουδάκης, παιδιά, για να μας ετοιμάσει κρητικά παραδοσιακά προϊόντα. Ευχαριστούμε, Νίκο. Εδώ είμαι η Παρακεντάκη, είμαι food blogger, έβαλε τέστα. Ήρθαμε να μαγειρεύσουμε κρητικά γιατί είμαστε από την Κρήτη, αλλά με προϊόντα από όλη την Ελλάδα. Όχι μόνο από την Κρήτη. Δηλαδή να βάλουμε σε ένα Και ο κύριος Λευτέρης στην παρέα σας. Από τους πιο αγαπημένους συναδέλφους από την Κρήτη, που δυστυχώς
Μας το πήρε το Ντουμπάι. Μας το πήρε το Ντουμπάι. Δεν πειράζει, όμως συνεχίζει την παράδοση και στο Ντουμπάι. Για μας το κάνει. Αυτό καταλαβαίνω ότι για μένα δεν είναι ευχάριστο. Να βλέπω τα νέα παιδιά να ξενιτεύονται. Σωστά. Τους στέλνω στην Ελλάδα και συνεχιστές ενός καλού έργου. Σωστό. Αλλά δυστυχώς κάποια πράγματα ζορίζουν. Ελπίζω να ξεζορίσουν σε λίγα χρόνια. Μακάρι, όλοι αυτό ευχόμαστε. Κορίτσια, δεν θα φτιάξετε. Θα φτιάξουμε πολύ ωραία πράγματα τυπικά. Θα φτιάξουμε σκιουφικτά μακαρόνια με απάκι. Τα φάγαμε μωρέ. Ναι, αλλά δεν έχουμε. Θα φτιάξουμε ένα ωραίο σφουγγάτο. Σφουγγάτο θα φάμε, ωραία. Και κάνικα και σπαράγια και μυζίτρα. Τι το καθυστερεί, το κόσμο περιμένει. Νομίζω ναι, είναι η ώρα. Εδώ. Ωραία. Η τρίτη παρέα. Το καφεδάκι και το λουκούμι που είπα, μην ξεχνάς. Δεν έχω προλάβει. Ανέκδοτο δεν μας είπατε, κύριε Λευτέρη. Σιγά σιγά. Ναι. Εύα και Νίκο, νομίζω ότι το βίντεο με δικαιώνει καταρχάς όσον αφορά την έναρξη της συνέντευξης. Διότι είδες ότι το γεγονός ότι είσαι στο Ντουμπάι είναι ένα θέμα. Είναι. Ναι. Αυτή η χώρα δυστυχώς διώχνει τα παιδιά της και. Και ο κύριος Λαζάρου, επειδή τον γνωρίζει προσωπικά τον Νίκο, ήταν το παράπονό του. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν να φεύγουν τόσο άξιοι μάγειρες εκτός Ελλάδας. Και όμως είναι. Είσαι στο Ντουμπάι, αλλά βρέθηκες και στην έκθεση. Οπότε φυσικά. πώς έγινε αυτή η συνάντηση και πώς ολοκληρώθηκε, τι αποτέλεσμα είχε, πώς περάσατε. Γιατί 40.000 επισκέπτες πέρασαν από την έκθεση, άρα κρίνεται επιτυχημένη. Είναι μια έκθεση η οποία είναι τα 3 τελευταία χρόνια. Ο Κωστής Ομοσχονάς, ο οποίος είναι ο διοργανωτής της έκθεσης, φροντίζει τους μικρούς παραγωγούς. Είναι η τρίτη φορά που γίνεται. Ναι, είναι η έτσι? τρίτη χρονιά. Είμαι και τις προηγούμενες χρονιές εκεί. Φροντίζει τους μικρούς παραγωγούς. Τον ενδιαφέρει να δείξει, πέραν το κέρδο όπως ενδιαφέρουν τους πάντες, τον ενδιαφέρει να δείξει τα προϊόντα. Έχει πολύ καλούς παραγωγούς από την Κρήτη, στηρίζει πάρα πολύ την Κρήτη. Και γενικότερα μας έκανε μία παρουσίαση η οποία νομίζω ότι ανεβάζει τα επίπεδα λιγάκι του κόσμου, των παραγωγών που φεύγουν και θέλουν να δείξουν τα προϊόντα τους προς τα έξω. Να υποθέσω λοιπόν ότι ήταν καλεσμένοι και επενδυτές από το εξωτερικό. Βεβαίως. Ήταν και το επιμελητήριο των Κινέζων, της Κίνας εκεί, όπου είδαν τα προϊόντα που είναι μια τεράστια αγορά. Όπου καθένας θα ενδιαφερόταν να μπει. Ναι, γιατί πέραν των νόστιμων φαγητών που φτιάχνουμε, μας ενδιαφέρει και αυτό τα προϊόντα μας και η Ελλάδα να αρχίσει να αναπτερώνεται. Και αυτό θα γίνει μόνο μέσα από την ιδιωτική πρωτοβουλία. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε οι υπόλοιποι. Υπάρχουν λοιπόν τέτοιοι άνθρωποι οι οποίοι το φροντίζουν και κάνουν όλα αυτά τα προϊόντα, συγγνώμη που σε διακόπτω, είναι και για την εσωτερική αγορά. Βεβαίως, γιατί η έκθεση χωρίζεται σε 2 μέρη. Χωρίζεται στη χονδρική και στη λιανική. Δηλαδή μπορεί να μπει και ένας άνθρωπος που απλά αγαπάει τη γαστρονομία και τα προϊόντα του τόπου, τα ελληνικά προϊόντα του τόπου, να κάνει μια βόλτα στην έκθεση και ακόμη να ψωνίσει. Αλλά υπάρχουν και οι επενδυτές, οι άνθρωποι που έχουν καταστήματα στο εξωτερικό, στο εσωτερικό, σεφ. Απευθύνεται σε πάρα πολύ κόσμο. Ελληνικά εστιατόρια του εξωτερικού. Βεβαίως. Και όχι μόνο. Και εξαγωγής. Άνθρωποι δηλαδή που κάνουν εξαγωγές προς τα έξω. Κλείνονται πάρα πολύ μεγάλες συμφωνίες. Στην προηγούμενη εξωπροτρόφη, εγώ είχα φίλο που έχει μέλη και είναι εδώ στην Κρήτη, ο οποίος έκλεισε όλη του την παραγωγή στην Πολωνία από την Εξποτρόφ. Μια αγορά που δεν περίμενες ότι Που δεν περίμενες, όμως πούλησε καλύτερα το μέλι του και αυτή τη στιγμή φιγουράρει σε πολύ μεγάλο σούπερ μάρκετ της Πολωνίας στο κριτικό μέλι. Για να καταλάβω, ήσασταν το περίπτερο το κριτικό ή υπήρχαν και άλλα από την Κρήτη? Ναι. Εγώ ήμουν με το Ινστιτούτο Κριτικής Διατροφής. Το Ινστιτούτο Κριτικής Διατροφής φόρτωσε 2 αυτοκίνητα προϊόντα που δεν μπορούν να πληρώσουν για να βρίσκονται σε αυτή την έκθεση, να μπορέσουμε να τους εκθέσουμε. Αλλά ήταν η απεργία των λιμενεργατών. Οπότε τα αυτοκίνητα μείναν πίσω. Δεν είχαμε περίπτερα, αλλά όσοι Κρήτες ήταν εκεί πέρα τους στηρίξαμε μαγειρεύοντας τα προϊόντα τους. Και ο Μιχάλης ο Παναγιωτάκης, ο οποίος είναι ο πρόεδρος του Ινστιτούτου Κριτικής Διατροφής, είχε δικό του χρόνο που μαγείρεψε τις δικές του κριτικές συνταγές και γενικά προσπαθήσαμε να προβάλλουμε την Κρήτη και την γαστρονομία μας. Δηλαδή ο δικός σας ο σεφ ήταν ο Νίκος. Εγώ ήμουν μαζί με τον Νίκο. Ωραία. Μαγειρεύαμε μαζί. Πώς έγινε αυτή η συνύπαρξη, πώς φτάσαμε σε αυτή τη συνεργασία? Γνωριζόμαστε αρκετά χρόνια με τον Νίκο. Φεύγοντας προς το Ντουμπάι, όπως όλοι οι φίλοι του και εγώ, από τη μια χαιρόμουν για αυτόν και από την άλλη λυπόμουν λίγο. Και επειδή μου ζητήθηκε να έχω και έναν σεφ μαζί με τις blogger, σκέφτηκα τον Νίκο γιατί ήταν ευκαιρία να τον δει η μαμά του. Η οποία μαμά του είναι στην Αθηνά? Όχι, είναι εδώ, στην Κρήτη. Μένουμε εδώ μόνιμα. Που είναι ένας γλυκύτατος άνθρωπος και όπως καταλαβαίνεις έχει το γιο της που τον αγαπάει. Βλάκα κάνω για να τον δει η μαμά του, αλλά τον είδε και η μαμά του. Τον είδα όμως, ευκαιρίας. Νίκο, πώς είδες τη συμμετοχή σου σε αυτή την έκθεση? Πολύ ωραία εμπειρία, δυνατή εμπειρία, συγκίνηση, γιατί ήρθα από μια άλλη χώρα
και ο κόσμος με αγκάλιασε κατευθείαν και άνθρωποι που δεν με ήξεραν. Γνώρισα πάρα πολύ κόσμο που δεν τους ήξερα, είδα παλιούς μου συναδέλφους, ανάμεικτα συναισθήματα. Πώς έφυγες από το Ντουμπάι, πήρες άδεια για συγκεκριμένη έκθεση? Φυσικά, είχα ενημερώσει, έπρεπε να στήσω την ομάδα μου ώστε να μπορεί να ανταπεξέλθει στο εστιατόριο όσο θα λείπω, γιατί δεν γίνεται να φύγεις. Εκεί καταρχάς η σεζόν είναι δεν υπάρχει σεζόν, όλο το χρόνο. Είναι όλο το χρόνο, η high season εκεί είναι το χειμώνα κυρίως. Άρα τώρα. Ναι. High season τα λέμε, πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ τουρισμό και καλό κόσμο. Έτσι. Έχουν και υψηλές θερμοκρασίες από κάποια στιγμή. Σκεφτόμουν ότι το καλοκαίρι θα είναι λίγο αποπνικτικό. Τεράστιες θερμοκρασίες, δεν ζεις. 47 βαθμούς, 50 βαθμούς, 51 βαθμούς. Η υγρασία 60%, 80%, δηλαδή τέτοια είναι πράγματα. Λίγο αποπνικτικά. Λίγο extreme καταστάσεις. Αλλά εντάξει, εγώ αντέχω, δεν έχω θέμα. Φαντάζομαι ότι μέσα στο κτίριο και μέσα θα υπάρχουν τα κατάλληλα. Παντού υπάρχουν οι καλύτεροι κλιματισμοί, δεν νιώθεις τίποτα. Έτσι, παντού, όταν λέμε παντού, ακόμα και στη στάση του μετρό έχει κλιματισμό. Στη στάση λεωφορείων, να πω, γιατί το μετρό είναι όλα υπόγεια και είναι. Νομίζω ότι πρέπει να μας καλέσει να πάμε. Νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε μια αυτοψία. Ναι, πρέπει να τα δούμε από κοντά όλα αυτά. Πολύ ευχαρίστως. Κατέβηκα λοιπόν, συζητούσαμε με την Εύα, λέω: «ΟΚ, θα το κανονίσω, το κανόνισα 2-3 μήνες πριν». Δεν είναι κάτι που. Γιατί πρέπει και να μιλήσεις με την εταιρεία, να δεις τι θα κάνεις, ας πούμε, πώς θα πάει το μαγαζί. Τα κατάφερα. Ήρθα. Μαγειρέψαμε, περάσαμε τέλεια. Τι θα κρατήσεις από αυτή την έκθεση? Τα πάντα. Τα πάντα. Κυρίως τα συναισθήματα. Πολύ δυνατή εμπειρία. Ένα πολύ μεγάλο μπράβο και συγχαρητήρια σε αυτούς που το διοργανώνουν και σε αυτούς που το τρέχουν, γιατί δίνουν ένα κίνητρο και στα νέα παιδιά, που τώρα μιλάμε ας πούμε και για τα νέα παιδιά που ξεκινάνε την επαγγελματική τους καριέρα γύρω από αυτό, γύρω από το χώρο της γαστρονομίας και των εστιατορίων, είτε είναι ξενοδοχεία κτλ. Να δείξουν, να γνωρίσουν κόσμο, να δουν υλικά, να δουν σεφ, να δουν νέες τεχνικές, να δείξουν τη δουλειά τους, τι έχουν μέχρι τώρα, γιατί και στα χρόνια τα δικά μου δεν είχαμε τόσο μεγάλες δυνατότητες, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο. Εύα, για να καταλάβω και ο κόσμος και να καταλάβω και εγώ βέβαια, το project της συγκεκριμένης έκθεσης είναι ότι κάθε χρόνο πάνε διαφορετικοί. Όχι, δεν είναι απαραίτητο αυτό. Παραγωγή. Μπορεί να επαναλαμβάνονται οι παραγωγοί, να είναι. Μπορεί να είναι και. Ναι, βεβαίως. Και να μεγαλώνει συνεχώς η έκθεση. Νομίζω ότι κάθε χρόνο θα πρέπει να πηγαίνει ένας καινούριος. Όχι. Να δείχνει τη δουλειά του. Όχι. Ή τα προϊόντα υπάρχουν του. άνθρωποι που και τις 3 χρονιές, επειδή δούλεψαν, επειδή κάνανε καλές συμφωνίες, ακολουθούν πιστά τις προτάσεις του Κωστή του Μοσχονά. Και οι άνθρωποι οι οποίοι συμμετέχουν και είναι στις παράλληλες εκδηλώσεις, μερικές φορές αλλάζουν, άλλες φορές δηλαδή ο κύριος Λαζάρου είναι ένα σταθερό πρόσωπο. Είναι κάθε χρόνο στην Expotrof. Όπως και η Expotrof η ίδια πλέον. Ναι. Αφού εσύ είναι στην τρίτη της χρονιά, νομίζω ότι πλέον ένας θεσμός θα επαναλαμβάνεται, θα είναι μια μεγάλη ευκαιρία για όλους. Του χρόνου είμαστε πάλι εδώ με αυτό το θέμα τουλάχιστον. Χάρηκα πάρα πολύ που σας είχαμε στην παρέα μας σήμερα. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε. Ελπίζω να τα πούμε στο Ντουμπάι πια. Ναι. Πρώτα ο Θεός. Θα πάρω την Εύα και θα έρθουμε. Είστε ευπρόσδεκτοι. Και τη γογό όμως, γιατί σε βλέπω πολύ πεσμένο, Νίκο, σήμερα. Και τη γογό, γιατί ξέρεις ότι δεν γίνεται χωρίς τη γογό. Θα κάνουμε ρεπορτάζ εφόλης της ύλης. Για όλα. Θα χαρούμε να σας δούμε εκεί. Έγινε. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί έχουμε τους Soul Majority ετοιμάζονται να μας διασκεδάσουν μέχρι το τέλος της σημερινής μέρας.